σε καλύτερα επίπεδα σε σχέση με την αρχή του καλοκαιριού και μένετε τώρα η κίνηση στην εστίαση. Μετά από έναν πολύ κακό από άποψη καιρικών συνθήκων Ιούνιο, με την κακοκαιρία να παρατείνεται μέχρι τα μέσα Ιουλίου και να είναι ανασταλτικός παράγοντας για τους επιχειρηματίες, πλέον τα πράγματα είναι καλύτερα. Το ίδιο ισχύει και με την περίπτωση των Τούρκων πολιτών, οι οποίοι λόγω των οικονομικών προβλημάτων που αντιμετωπίζει η χώρα τους δεν επισκέπτονται τη Θράκη όπως το έκαναν παλαιότερα, αλλά τις επόμενες ημέρες αναμένεται μεγαλύτερη εισρωή λόγω της θρησκευτικής τους εορτής. Γενικά το καλοκαίρι αυτό, από ό,τι γνωρίζετε όλοι, δεν ήταν πολύ καλό λόγω καιρού. Λόγω του ότι οι Τούρκοι κόψανε μεγάλο διάστημα, μάλλον από το Τελωνείο έχουμε αύξηση των Τούρκων, αλλά δεν μένουν στην Αλεξανδρούπολη πια. Ανιχνεύσαν και άλλους προορισμούς και φεύγουν και σε άλλους προορισμούς στην υπόλοιπη Ελλάδα. Αυτό το διάστημα λίγο με το ταρακούνημα της λίρας είχαμε ένα πέσιμο, αλλά τώρα βλέπουμε βελτιώθηκε. Από χτες οι ροές τους ανέβηκαν και τώρα μπροστά στο Ραμαζάνι που έχουν θα έχουμε σίγουρα αυξημένη ροή. Ωστόσο, υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις από άλλες χώρες και κυρίως ανθρώπων από τα Βαλκάνια που επισκέπτονται την περιοχή μας. Ήδη έχει ανοίξει μια ροή μετά την προσέγγιση που έγινε από το Επιμελητήριο, από τον Εμπορικό Σύλλογο, από το Σύλλογο Ξενοδόχων και το Δήμο μαζί. Έγινε μια προσέγγιση στη Σερβία. Ήδη άνοιξε μια ροή και από εκεί. Σε περίπτωση που έχουμε πρόβλημα από εδώ, εναλλακτικά τουλάχιστον να μπορούμε να γεμίζουμε από εκεί. Και από Ρουμανία βλέπουμε κατεβαίνουν, Βούλγαροι έρχονται μερικοί. Αλλά η μεγάλη ροή και η μεγάλη δύναμη ήταν από εδώ από Τουρκία. Αλλά βλέπουμε ότι γιατί τα βαλάντια που έρχονται από Τουρκία δεν είναι χαμηλά. Μπορούν και ανταπεξέρχονται ακόμα και στο ταρακούνημα αυτό της λίρας αυτή τη στιγμή. Δεν κόψαν τελείως δηλαδή. Απλά είναι αυτό το αβέβαιο και κολλάνε λίγο και δεν έρχονται κάθε Σαββατοκύριακο. Γιατί πάρα πολλοί από αυτούς επαναλαμβάνουν κάθε Σαββατοκύριακο εδώ στην Αλεξανδρούπολη.